Σε αυτό το βίντεο θα επιστρέψουμε στην αρχαία Ελλάδα για να μιλήσουμε για ένα θέμα όχι και τόσο διαδεδομένο. Γιατί όταν η συζήτηση έρχεται σε θέματα γύρω από την αρχαία Ελλάδα, αμέσως μας προσεγγίζει ένα αίσθημα υπερηφάνειας. Από το μυαλό μας περνάνε σπουδαίοι φιλόσοφοι και μαθηματικοί που διεύρυναν τα όρια της γνώσης, γιατροί και ηγέτες που αγωνίστηκαν για τους πολίτες και συνέβαλαν στην ανάπτυξη αυτού του σπουδαίου πολιτισμού. Η αλήθεια είναι όμως πως δεν ήταν όλοι οι αρχαίοι Έλληνες το ίδιο. Εκτός από αυτούς υπήρχαν και άνθρωποι με πάθη και λιγότερο πολύπλοκη σκέψη. Άνθρωποι που είτε επειδή τους έπνιγε το δίκαιο είτε επειδή τους μεθούσε το μίσος και ο θυμός προσέφευγαν σε λιγότερο θεμιτά μέσα, για να το πούμε απλά. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν επίσης εκεί, ανάμεσα στους πιο φωτισμένους, και σιγά σιγά δημιούργησαν μια δική τους πιο σκοτεινή παράδοση. Ήταν οι ίδιοι που έκαναν μάγια στους εχθρούς τους, καταργιούνταν εκείνους που τους έβλαψαν, έφτιαχναν ερωτικά φίλτρα και έκαναν τελετές μαγείας ακόμη και για να κερδίσουν στις αρματοδρομίες. Όχι, όλα αυτά δεν είναι ιστορίες που έβγαλα από το μυαλό μου. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα ευρήματα και καταγραφές που έχουν απομείνει. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Ένα μαγικό μέσο που χρησιμοποιούσαν στην Αττική κατά την κλασική εποχή ήταν οι κατάδεσμοι. Οι κατάδεσμοι ήταν μολύβδινες πινακίδες πάνω στις οποίες χαράσσονταν οι κατάρες που ήθελε ο θήτης, το όνομα του θύματος και διάφοροι μαγικοί χαρακτήρες της εποχής. Εκείνοι που τις έφτιαχναν επικαλούνταν γνωστούς υποχθόνιους θεούς, όπως την Εκάτη, τον Ερμή, την Περσεφόνη και τη Δήμητρα, αλλά ακόμη και δαίμονες του κάτω κόσμου. Θεωρούσαν πως για να πιάσει η κατάρα έπρεπε να τις καρφώσουν με ένα καρφί και να τις θάψουν σε ανοιγμένους τάφους ή να τις ρίξουν σε βαθιά πηγάδια. Τέτοιοι κατάδεσμοι, εκτός από τα κείμενα των αρχαίων ιστορικών στα οποία αναφέρονται, έχουν βρεθεί και σήμερα. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι μια πινακίδα που φτιάχτηκε λόγω δικαστικών διαφορών και η οποία έγραφε «Καταδέω τον Σμινδυρίδη και όσους τον υποστηρίζουν προς τον Ερμή, την Περσεφόνη και τη Λύθη. Καταδέω το νου του, τη γλώσσα του και την ψυχή του και όσα κάνει εναντίον μου σε σχέση με τη δίκη που ο Σμινδυρίδης έχει ξεκινήσει εναντίον μου». Ανάλογες διατυπώσεις έχουν και άλλοι κατάδεσμοι που βρέθηκαν και αφορούσαν ερωτικά θέματα, αλλά επίσης έχουν βρεθεί και επιγραφές με εν ψυχρό κατάρες για να προκληθεί ατύχημα στους αντιπάλους κάποιων αρχαίων Ελλήνων που συμμετείχαν στις αρματοδρομίες. Τέτοιες πινακίδες όμως υπήρχαν και για όχι και τόσο δόλιους σκοπούς. Αυτές τις έφτιαχνε κάποιος σαν μια μορφή προστασίας όταν ήξερε ότι κάποιος άλλος τον είχε καταραστεί με παρόμοιο τρόπο. Οι κατάδεσμοι όμως δεν ήταν το μόνο μαγικό μέσο. Μία πιο κοινώς αποδεκτή πρακτική ήταν κάτι που συνεχίζει να υφίσταται μέχρι και σήμερα. Όλοι έχουμε συναντήσει κάποια στιγμή ανθρώπους να φέρουν πάνω τους ή στην ιδιοκτησία τους κάποια φυλαχτά, συνήθως θρησκευτικής φύσεως, σαν γούρι για προστασία ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι κάτι που έχει παρουσία στην ιστορία για πάνω από 2 χιλιετίες. Οι αρχαίοι Έλληνες για το σκοπό αυτό χρησιμοποιούσαν τα λεγόμενα περίαπτα. Τα περίαπτα ήταν μικρά αντικείμενα πάνω στα οποία γραφόταν κάποιο τύπου ευχή και οι αρχαίοι Έλληνες τα φορούσαν ή τα κουβαλούσαν μαζί τους στις καθημερινές τους δραστηριότητες. Ήταν φτιαγμένα από ξύλο, από κόκαλο ή από μικρά κομμάτια παπύρου ή από φύλλα μετάλλου. Αυτά τα φυλαχτά τα φορούσαν για να θεραπεύσουν μια σωματική ασθένεια, για αντισύλληψη, για να κερδίσουν έναν αθλητικό αγώνα, για να προσελκύσουν έναν εραστή, για να κρατήσουν μακριά τους ληστές και ούτω καθεξής. Τα περίαπτα δεν περιορίζονταν μόνο στους ανθρώπους, καθώς επίσης οι τοίχοι, τα σπίτια, ακόμη και ολόκληρες πόλεις μπορούσαν να έχουν τα δικά τους φυλαχτά για να προστατεύονται από οποιαδήποτε αρνητικά γεγονότα. Εκτός όμως από αυτά, υπήρχαν επίσης οι λεγόμενες καταπασαλεύσεις, που ούτε λίγο ούτε πολύ ήταν το βουντού της αρχαίας Ελλάδας. Ήταν δηλαδή γλυπτά ομοιώματα του θύματος, συνήθως τον απεικόνιζαν δεμένο, τα οποία οι μάγοι τρυπούσαν με καρφιά με σκοπό να τον βλάψουν στα συγκεκριμένα σημεία. Και αυτά τα ομοιώματα τα έθαβαν σε τάφους για να μεταφερθεί το μήνυμα στον κάτω κόσμο ή τα έριχναν σε λίμνες και ποτάμια, θεωρώντας πως έτσι θα διαιωνιστεί το κακό. Σε πολλές περιπτώσεις μάλιστα η μαγεία ασκούνταν από ειδικούς που συνήθως ήταν κοινωνικά απομονωμένοι λόγω του τρόμου που προκαλούσαν και βιοπορίζονταν από την ελεημοσύνη των συμπολιτών τους, αλλά και από τα σημαντικά ανταλλάγματα που ζητούσαν για τις σκοτεινές υπηρεσίες τους. Οι πρώτοι μάγοι στην Ελλάδα φαίνεται να ήταν οι μάγοι ιερείς της Περσίας, οι λεγόμενοι μαγουσέοι, και δεν θεωρούνταν μόνο σοφοί κάτοχοι μυστικών, αλλά και γνώστες διαφορετικών πεδίων όπως τα μαθηματικά ή η χημεία. Όσον αφορά την πολιτεία τώρα, είναι σαφές ότι οι αρχές αναγνώριζαν την μαγεία ως μια δραστηριότητα ικανή να επιφέρει αποτελέσματα και δεν ήταν απλά ένα καταφύγιο στη σκέψη άμυαλων χωρικών. Και αυτό αποδεικνύεται από συγκεκριμένα ευρήματα,
όπως για παράδειγμα η περίπτωση της πόλεως Τέος τον 5ο αιώνα π.Χ., όπου το κράτος επέβαλε ποινή θανάτου σε έναν άνδρα και την οικογένειά του που κρίθηκαν ένοχοι για επικίνδυνη μαγεία. Ενώ σε ένα άλλο παράδειγμα, τον 4ο αιώνα π.Χ., μια γυναίκα με το όνομα Θεωρής καταδικάστηκε επίσης σε θάνατο για διανομή δηλητηρίων και επωδών. Σε κάθε περίπτωση, οι διανοούμενοι της εποχής φαίνεται πως καταδίκαζαν τέτοιες πρακτικές. Ο Πλάτωνας, για παράδειγμα, ζητούσε την τιμωρία όσων επορεύονταν τέτοια αντικείμενα και πρότεινε ποινή φυλάκισης. Ενώ ο Ιπποκράτης τους εξίσωνε με τους αγύρτες που εξαπατούσαν τον κόσμο, καθώς και οι Επικούριοι και οι Στοικοί φιλόσοφοι δίδασκαν την ανάγκη για εξάλειψη της μαγείας. Παρ' όλα αυτά, οι μαγείες συνέχιζαν να ασκούνται μέχρι και αιώνες μετά. Έπρεπε να περάσουν αιώνες ώστε η επιστημονική σκέψη να γίνει κτήμα όλο και περισσότερων ανθρώπων και σιγά σιγά αυτές οι πρακτικές να αρχίσουν να εξαφανίζονται.